Καλώς ήρθατε για ακόμα μια φορά και πάλι στο κανάλι μου. Είμαι ο Γιώργος Δαλίδης και η εταιρεία μου Data Energy. Έχουμε αρχίσει από το προηγούμενο βίντεο μια σειρά προϊόντικων παρουσιάσεων. Ξεκινήσαμε με το S2 Solar 3, τέλος πάντων είναι το Solar Kit, τον σταθμό ηλιακών, ο οποίος διευκολύνει την κίνηση των νερών από το boiler μέχρι τους ηλιακούς συλλέκτες. Σήμερα θα προχωρήσουμε σε ένα άλλο πολύ βασικό κομμάτι αυτής της προϊόντικης κατηγορίας, που αφορούν δηλαδή τα ηλιακά, στην ηλιακή υποβοήθηση κτλ. Και είναι ο διαφορικός θερμοστάτης των ηλιακών συστημάτων. Υπάρχουν πολλά στην αγορά, είναι αυτοί οι οποίοι μετράνε ουσιαστικά τις θερμοκρασίες επάνω στους συλλέκτες και κάτω στο boiler, και λόγω αυτής της διαφοράς θερμοκρασίας δίνουν εντολή στον κυκλοφορητή μας για να μπορέσει να κυκλοφορήσει τα νερά και να πάρουμε την ωφέλιμη ενέργεια που τόσο πολύ χρειαζόμαστε για να ζεστάνουμε είτε το νερό χρήσης μας, είτε και την υποβοήθηση σε θέρμανση σε ένα σύστημα που είναι ένα τεράστιο θέμα. Θα γίνει ένα διαφορετικό βίντεο γι' αυτό, αλλά κομμάτι όλα αυτά τα στοιχεία τα οποία θα παρουσιάσω ουσιαστικά θα συνθέσουν όλο αυτό το puzzle για να βαδίσουμε προς τα εκεί. Πάμε λοιπόν να δούμε τι ακριβώς εννοώ. Ένα απλό ηλιακό σύστημα σε μια απλή σχηματική γραφική παράταξη περιλαμβάνει ένα boiler, περιλαμβάνει ένα solar kit, αυτό που παρουσίασα στο προηγούμενο βίντεο. Κάπου αριστερά ή δεξιά θα πρέπει να φανεί κάποιο link. Όποιος δεν έχει δει, καλό είναι να πάει και να δει λιγάκι, να πατήσει και να δει λιγάκι τι εννοώ. Και φυσικά έχουμε και τους ηλιακούς συλλέκτες, τους συλλέκτες τους οποίους τους έχουμε πάνω στην ταράτσα μας, στην κεραμοσκητή μας. Όμως, για να μπορέσει να δουλέψει όλο αυτό το πράγμα χρειάζεται κάτι ακόμα. Αυτό το κάτι ακόμα είναι ένας διαφορικός θερμοστάτης ηλιακών συστημάτων. Ένα τέτοιο θα σας παρουσιάσω σήμερα, είναι της εταιρείας Sorel. Επίσης, δουλεύω πάρα πολλά χρόνια. Δεν είναι από τις φθηνές λύσεις της αγοράς, αλλά είναι αξιόπιστος. Μας δίνει πάρα πολλές επιλογές. Έχει ένα πάρα πολύ φιλικό και εύχριστο μενού και δείχνει ότι το προτιμούν πάρα πολλοί επαγγελματίες. Πάμε λοιπόν, ας κάνουμε ένα τυπικό unboxing αυτού. Εδώ έχουμε το κουτάκι. Ανοίγοντας το βλέπουμε το μοντέλο το οποίο υπάρχει ιστορικά. Είναι το MTDC, είναι η medium σειρά, η μεσαία σειρά. Υπάρχει το STDC, small, υπάρχει το LTDC, η large, και υπάρχει και η XTDC, η extra large, που είναι ένας πάρα πολύ σύνθετος controller. Μέσα αυτό που συνήθως θα βρούμε, ανάλογα το μοντέλο βέβαια πάντα, είναι φυσικά ο controller και κάποια αισθητήρια. Είναι PTC τα αισθητήρια, Positive Temperature Control. PT1000 είναι τα αισθητήρια, 3 τέτοια αισθητήρια. Και το συγκεκριμένο το στυλ σε άλλα μοντέλα έχει 2 αισθητήρια, σε άλλα μοντέλα έχει 4 και φυσικά από εκεί πάνω αυξάνεται. Και μπαίνουμε στο κύριο μέρος, το οποίο είναι ουσιαστικά ο controller, ο ίδιος controller. Για διευκόλυνση έχω ξεβιδώσει αυτή τη βιδούλα και άμα το ανοίξω φυσικά θα δούμε το πίσω μέρος, το οποίο είναι λίγο αδιάφορο για όλο τον κόσμο, δηλαδή ακόμη και τους τεχνικούς. Αυτό όμως που ενδιαφέρει τον εγκαταστάτη είναι ένα σακουλάκι με κάτι φίδες, το διάφορο, συνήθως όλοι τα πετάτε. Αυτό που μας ενδιαφέρει όμως είναι εδώ μέσα τι μας δίνει, τι δυνατότητες μας δίνει για τις συνδέσεις. Επομένως, ο ηλεκτρολόγος ή ο υδραυλικός σε χρέη ηλεκτρολόγου, τέλος πάντων, ή ο ηλεκτρολόγος υδραυλικού. Λοιπόν, πάμε λοιπόν, ο τεχνικός, εν πάση περιπτώσει, θα κάνει τη σύνδεσή μας. Βλέπουμε ότι εδώ υπάρχει ένα L, είναι η φάση, τα είναι ο ουδέτερος. Στο L είναι ουσιαστικά η τροφοδότηση με ηλεκτρικό ρεύμα. Στο controller τα R1, R2 είναι οι εντολές προς τα σημεία τα οποία θέλουμε να ενεργοποιήσουμε. Σε μια περίπτωση που θα είναι ένας κυκλοφορής του ηλιακού ή μια αντίσταση στο boiler ή μια άλλη πηγή, ένας λέβητας, μια αντλία κτλ. Στην άλλη μεριά που έχουμε τις χαμηλές τάσεις στα 24V είναι τα S1, S2, S3 και S4, αφορούν αισθητήρια, sensors, είναι αυτά, όπως είπα πριν, τα οποία πρέπει να μπουν στις σωστές θέσεις και πάνω στην εγκατάστασή μας. Δηλαδή το S1 αφορά τα ηλιακά, το S2 αφορά το κάτω σημείο του boiler, το S3 το πάνω σημείο του boiler. Θέλει λίγο προσοχή σε αυτό, δεν είναι πολύπλοκο. Βλέπουμε ακόμα κάτι όπου υπάρχει σε αυτό το συγκεκριμένο το μοντέλο μια επαφή η οποία λέει V1 και μια επαφή η οποία λέει
Μείον στις νέες, με τη βάση της νέες οδηγίες, το είπα και στο Solar Kit στο προηγούμενο βίντεο, επειδή έχουν έρθει στη ζωή μας οι ηλεκτρονικοί υψηλής απόδοσης, οι inverter κυκλοφορητές, πολλές φορές κάποιοι από αυτούς χρειάζονται σύνδεση και PWM 010V. Κάνει πιο αποδοτικό ενδεχομένως το σύστημα. Έχει μεγάλη κουβέντα αυτό. Κάποιοι τεχνικοί δεν το συμμερίζονται αυτό που λέω, κάποιοι το συμμερίζονται κτλ. Εδώ γίνεται η σύνδεση στα V1 και πλην είναι τη σύνδεση αυτών των κυκλοφορητών. Αυτά όσον αφορά το hardware, ας πούμε. Πάμε τώρα στο software. Αυτό που θα σας παρουσιάσω λίγο στη συνέχεια έχει να κάνει με έναν προσομοιωτή ουσιαστικά, έναν προσομοιωτή αυτού που βλέπουμε στην οθόνη του controller. Δεν θα εμβαθύνω πολύ, θα πάμε στα πολύ βασικά, αυτά τα οποία όλοι λίγο πολύ είναι καλό να τα ξέρετε, και την πρώτη κίνηση. Αυτό είναι αυτό το οποίο βλέπουμε όταν όταν θα ενεργοποιήσουμε για πρώτη φορά. Θα σας το κάνω μισό λεπτάκι, μην δίνετε σημασία. Αυτό που θα δούμε την πρώτη ουσιαστικά φορά όταν θα μπούμε για να δώσουμε εντολή είναι αυτή η οθόνη. Το πρώτο πράγμα όταν θα ανοίξουμε τον controller, θα το δώσουμε ρεύμα, θα το τροφοδοτήσουμε με ρεύμα, είναι ουσιαστικά αυτή ακριβώς η ένδειξη. Setup Wizard, όπου μας βοηθάει, μας οδηγεί μέσα από κάποια βήματα στο να μπορέσουμε να ρυθμίσουμε σωστά για πρώτη φορά την συσκευή μας. Κάτω από τις λέξεις όπου εμφανίζονται κατά διαστήματα μέσα σε κάθε βήμα, υπάρχουν κάποια κουμπιά τα οποία αντιπροσωπεύουν ακριβώς αυτό που γράφει πάνω. Εδώ λέει no, εδώ λέει yes, όχι, ναι. Αν πατήσω αυτό, θα επιβεβαιώσω ότι δεν θέλω να μας βοηθήσει ο μάγος αυτός, τέλος πάντων. Ωστόσο, αν πατήσω ναι, σαν enter το κουμπί και όχι το escape, προχωράμε και αρχίζουν να μας κάνει μια σειρά ερωτήσεων για να μπορέσουμε να σετάρουμε σωστά τον controller μας για την πρώτη φορά. Πατάμε, προχωράμε. Το πρώτο πράγμα που μας ρωτάει και είναι πολύ σημαντικό είναι να δούμε ποιο είναι το σύστημα για το οποίο αφορά. Ο LTDC πρέπει να έχει 34 ή 36 προγράμματα που μπορούμε να επιλέξουμε. Είναι πάρα πολλά τα προγράμματα που μπορούμε να επιλέξουμε. Βέβαια το συγκεκριμένο το έχω επιλέξει λόγω της πληθώρας αυτή τη στιγμή, να σας το δείξω. Αυτό που σας έδειξα πριν στο hardware ήταν το MTDC, έχει 24 προγράμματα, αυτό έχει 37, 38, κάτι τέτοιο. Υπάρχει και το STDC το οποίο έχει πολύ λιγότερα, νομίζω έχει 10, και εκείνο όμως είναι αρκετό για τις περισσότερες των περιπτώσεων. Ωστόσο το MTDC είναι αυτό το οποίο έχει μεγαλύτερη αξία στην παρουσίαση, γιατί είναι αυτό που ουσιαστικά μπορεί να ενεργοποιήσει τον κυκλοφορητή των ηλιακών και συγχρόνως να ενεργοποιήσει μια δεύτερη πηγή ή μια αντίσταση. Αυτό είναι το 99% των περιπτώσεων κυρίως το οποίο υπάρχουν στην ελληνική αγορά. Από εκεί και πέρα είναι τόσο πολλά και σύνθετα τα άλλα προγράμματα τα οποία περιγράφονται μέσα. Θα πρέπει να πάρει πάρα πολύ χρόνο για να σας τα εξηγήσω όλα. Ωστόσο θα καθίσω σε δύο σε αυτή τη φάση. Αυτό που σας λέω είναι το πιο απλό σύστημα, δηλαδή είναι ένα boiler, έχουμε ένα select ηλιακών και ένα κυκλοφορητή. Αυτός, όπως είπα, είναι το πιο απλό. Αν προχωρήσω, βλέπετε την πληθώρα άλλων συστημάτων που έχει τη δυνατότητα να ελέγξει αυτός ο controller, θέτοντας τα αισθητήρια σε διάφορα σημεία. Τα γραμματάκια αυτά είναι τα S1, S2, S3, S4. Εδώ, ας πούμε, σημαίνει ότι χρησιμοποιούμε το S1 το αισθητήριο, το S4 το αισθητήριο, το S2 το αισθητήριο και έχουμε εντολή σε δύο κυκλοφορητές μέσω ενός πλακοειδή εναλλάκτη για μια πισίνα. Προχωράμε. Αυτό είναι το σύστημα το νούμερο 10 στο συγκεκριμένο το μοντέλο, βέβαια και στο MTDC είναι το ίδιο. Μια παρένθεση εδώ, επειδή υπάρχουν συγκεκριμένα μοντέλα της Sorel πάρα πολλά χρόνια στην ελληνική αγορά, μέσα στην πορεία των χρόνων έχουν ελιχθεί, έχουν προσθέσει νέα προϊόντα, δηλαδή ακριβώς αυτά τα οποία δείχνετε στην προσομοίωση αυτή τη στιγμή που σας παρουσιάζω δεν σημαίνει ότι θα είναι ακριβώς και αυτά που θα έχετε, επακριβώς μάλλον αυτά τα οποία θα έχετε εσείς στο controller σας. Άρα σαν πολύ μεγάλο ποσοστό θα είναι ακριβώς τα ίδια, συνήθως είναι προσθέσεις αυτά τα οποία γίνονται, δεν θα δείτε λιγότερα, δεν θα δείτε περισσότερα μάλλον από αυτό. Αυτό το σύστημα, αυτό ακριβώς τώρα που παρουσιάζω, είναι το πιο σύνηθες. Τι σημαίνει ότι έχουμε ηλιακές πλάκες, έχουμε ένα boiler, έχουμε ένα κυκλοφορητή για να κυκλοφορούμε τα νερά μας όταν έχουμε ήλιο και σε περίπτωση μη ηλιοφάνειας, δεν έχουμε καλό καιρό, θέτουμε σε λειτουργία μια άλλη πηγή η οποία είναι, ας πούμε, η φλογίτσα αυτή, η φλογίτσα η οποία φαίνεται, και σημαίνει ότι δίνει εντολή ανοίγει ένα ρελέ για να οπλίσει μια άλλη συσκευή. Όπως είπα, μπορεί να είναι μια αντίσταση, μπορεί να είναι ένα σλίβητας πετρελαίου, μπορεί να είναι μια αντλία θερμότητας, κάτι τέλος πάντων. Σε αυτή την περίπτωση επιλέξουμε αυτό επομένως για να το δοκιμάσουμε. Πατάω OK και μετά αρχίζει και μου κάνει μια σειρά ερωτήσεις για το τι ακριβώς που είναι καλό να τις απαντήσουμε. Κελσίου ή Φαρενάιτ είναι η θερμοκρασία. Κελσίου θα βάλουμε, αυτό χρησιμοποιούμε. Η TAF min S1 σημαίνει
Ποια είναι, όπως μας το επεξηγεί πάντα από κάτω, το ξαναλέω είναι στα αγγλικά, δεν έβαλα τα ελληνικά γιατί εδώ είναι η Greeklish στο simulator που είναι, τα βγάζει λίγο λάθος αυτά. Ο υποφαινόμενος έκανε την πρώτη μετάφραση για τους Γερμανούς πριν από χρόνια. Δεν τα είχα κάνει τότε καλά, τα διορθώσαμε στη συνέχεια, δεν έχω την νέα έκδοση για να μπορέσω να τα παρουσιάσω σωστά. Οπότε τα κρατάω στα αγγλικά, είναι το σωστό, θα σας μεταφράζω τουλάχιστον προφορικά για τους ανθρώπους που δεν γνωρίζετε αγγλικά. Μας δηλώνει το TUF-min S1 τη minimum θερμοκρασία που πρέπει να έχουν οι συλλέκτες. Preset, αυτό που μας δίνει από τη μάνα του, είναι 20 βαθμούς Κελσίου, το αφήνουμε, ενώ μας λέει ένα φάσμα, ένα range, μπορεί να παίξει από τους 0 μέχρι τους 99 και στην παρένθεση είναι το 20, αυτό που δίνει η μάνα του δηλαδή, με λίγα λόγια, η μαμά. 20 βαθμούς Κελσίου είναι ok, προχωράμε. Πάνω από αυτήν τη θερμοκρασία σημαίνει ότι θα αρχίσει για κάποιο λόγο να μας δουλεύει το ηλιακό μας. Η πιο σημαντική παράμετρος είναι ακριβώς αυτή που είναι ουσιαστικά το ΔΤ Solar RDS2 που μας λέει. Τι σημαίνει, είναι ο διαφορικός, είναι η διαφορά θερμοκρασίας μεταξύ αισθητηρίου S1 των ηλιακών και S2 που είναι στο κάτω σημείο του boiler. Αυτό τι σημαίνει, μας δίνει δύο θερμοκρασίες, μας δίνει τη θερμοκρασία 10 βαθμούς Κελσίου και τη θερμοκρασία 3 βαθμούς Κελσίου. Θα το αφήσω όσο έχει εργοστασιακά, αλλά να σας εξηγήσω. Το μεγάλο το νούμερο σημαίνει ότι όταν η διαφορά του S1 με το S2, αν έχω παραδείγματος χάρη πάνω 50 βαθμούς Κελσίου και κάτω στο boiler έχουμε 39 βαθμούς Κελσίου, που είναι μεγάλη διαφορά, είναι πάνω από 10 βαθμούς Κελσίου, σημαίνει ότι υπάρχει δυνατότητα να μας δώσει, υπάρχει σοβαρή ενέργεια να μας φέρει ο ήλιος κάτω. Οπότε όταν αυτή η διαφορά είναι αρκετά μεγάλη, πάνω από 10 βαθμούς Κελσίου, αρχίζει και ενεργοποιείται ο κυκλοφορητής μας. Αυτό βέβαια καλό είναι σε κάποιες περιπτώσεις να το μειώνουμε. Εγώ προτείνω να το μειώνουμε, το κάνουμε 7 ή και 8 βαθμούς Κελσίου. Που σημαίνει, τι σημαίνει, δηλαδή, αν έχω επάνω 50, κάτω πρέπει να έχω 42 βαθμούς Κελσίου. Σε αυτή τη θερμοκρασία αρχίζει και μας ενεργοποιείται. Αν έχω παραπάνω θερμοκρασία κάτω, δηλαδή, ξανά ένα παράδειγμα, 50 βαθμούς πάνω, 45 στο boiler, βλέπουμε ότι 50 μείον 45 είναι 5 βαθμούς Κελσίου. Αυτή η διαφορά δεν είναι αρκετή για να μας κάνει να ενεργοποιηθεί ο κυκλοφορητής. Δεν θα κουβαλήσει πολλή ενέργεια. Αυτή είναι η λογική. Αν αφήσουμε 8 και προχωρήσουμε στην επόμενη θερμοκρασία, είναι το ΔΤ για να κάνουμε off αυτή την κίνηση. Το προηγούμενο νούμερο ήταν on, εκκίνηση, το δεύτερο είναι παύση. Δηλαδή, εάν φτάσει αυτή η θερμοκρασία, αυτή η διαφορά S1, το ξαναλέω, S1 πάντα πρώτα, μείον S2 στους 3 βαθμούς, σταματάει ο κυκλοφορητής. Όλη η ιστορία του διαφορικού είναι αυτό το πραγματάκι. Δεν είναι βέβαια μόνο αυτό, θα δούμε και κάποια άλλα. Το πιο βασικό, η πιο βασική παράμετρος είναι ακριβώς αυτό εδώ το πράγμα. ΔΤ, η διαφορά θερμοκρασίας μεταξύ των αισθητήριων. Το αφήνω 3 επομένως και αυτό προχωράμε. TUF Max S2. TUF Max S2 είναι η μέγιστη θερμοκρασία που επιτρέπουμε εμείς από τα ηλιακά να φτάσει στο κάτω σημείο του boiler. 60 βαθμοί στο κάτω σημείο του boiler σημαίνει ότι στο άνω σημείο του boiler θα έχουμε περίπου στους 70, 68, 69. Είναι πάρα πολύ μεγάλη θερμοκρασία γιατί αυτή είναι η θερμοκρασία που παίρνουμε εμείς για στο νερό χρήσης. Οπότε και για λόγους ασφαλείας το βάζει 60. Πολλοί συνάδελφοι, πολλοί φίλοι, πολλοί τελικοί χρήστες το κάνετε υψηλό για να μην το κομπλάρουμε αυτό, να μην το κολλήσουμε. Δηλαδή, αφού έχουμε ενέργεια, ας την μαζέψουμε. Αυτή είναι η λογική. Οπότε το ανεβάζω και αυτό στο 70 βαθμούς Κελσίου. Πάμε μια άλλη παράμετρος που μας ζητάει αυτός ο μάγος του συστήματος, αυτή η διαδικασία την οποία κάνουμε στην εκκίνηση. Εδώ μας λέει τα συστήματα προστασίας, system protection, και μας λέει αν θα είναι on ή off. Το κάνω off. Και θα πάμε λίγο πιο μετά για να σας εξηγήσω τι ακριβώς είναι, για να μην χάσουμε χρόνο σε αυτό. Collector protection, προστασία συλλεκτών off, recooling off, θα σας τα εξηγήσω πιο μετά, frost protection off και collector alarm off. Τώρα, εδώ, στα νέο τύπου, στα παλιό τύπου που σας είπα κάποια χρόνια πριν, δεν την έχετε αυτή την ένδειξη, γιατί είχαμε απλούς κυκλοφορητές on-off, παίρναμε μια τάση και τελείως. Εδώ όμως έχουμε μπει στην νέα γενιά κυκλοφορητών, οι οποίοι είναι inverter κυκλοφορητές και παίρνουν EPWM σήμα ή 0,10V. Αυτό πρέπει να το ορίζουμε εμείς μέσα εδώ για να γίνεται σωστά και η διαβάθμιση και η τάση η οποία πηγαίνει στους κυκλοφορητές και να μπορούν να λειτουργήσουν σωστά. Εάν είναι επομένως ο inverter κυκλοφορητής σας και έχει τέτοιες υποδοχές, έχουν καλωδιάκια τα οποία συνδέονται, μπορείτε να επιλέξετε να είναι PWM ή 0,10V. Διαφορετικά, χωρίς να είναι και λάθος, ακόμα και αν έχετε inverter κυκλοφορητή, μπορείτε να θέσετε τη λειτουργία standard, όπου η standard είναι ουσιαστικά ένας απλός κυκλοφορητής, ο οποίος δουλεύει όμως και ο inverter παίρνοντας μια φάση και invertάρει μόνος του με τις καμπύλες τις οποίες έχει preset πάνω ο
inverter κυκλοφορητής. Δεν είναι κακό, νομίζω ότι είναι και το πιο απλό να το βάλετε εδώ για να μην μπερδευτείτε. Speed Control R1 είναι ουσιαστικά τι μας κάνει, μας μετέτρεπε τους παλιούς τους κυκλοφορητές, τους έκανε σαν inverter μέσω από αυτή τη ρύθμιση που είχε μέσα ο ίδιος ο controller, οπότε αν δεν το είχα off και έβαζα M1, M2, M3, σήμαινε ότι ανάλογα με το πρόγραμμα M1 θα ξεκινούσε ο κυκλοφορητής στη maximum ταχύτητα και μέχρι να φτάσει στο ΔΤ το οποίο ήθελε. Με το M2 θα ξεκινούσε με τη minimum ταχύτητα μέχρι το ΔΤ και με το M3 θα ξεκινούσε με τη minimum μέχρι να φτάσει στο ένα set point μιας θερμοκρασίας. Δεν μας ενδιαφέρει, το αφήνουμε off. Ακόμα και να έχουμε standard ή οτιδήποτε, το αφήνουμε off. Και starting gate, function of vacuum, αυτό αφορά μια ιδιαίτερη λειτουργία αν έχουμε συλλέκτες κενού. Οπότε, όταν κατά την πλήρωσή τους, επειδή έχουν μια ιδιαιτερότητα οι καινούοι συλλέκτες, μπορούσαμε να το κάνουμε on ή off. Το αφήνω off, μια και το μεγαλύτερο ποσό, αν και έχουν μπει και αυτοί αρκετά στην αγορά. Τέλος πάντων, οι μεγαλύτερα στατιστικά θεωρώ ότι οι επιλεκτικοί συλλέκτες, οι οποίοι μπαίνουν πολύ περισσότερο σε σχέση με τους καινού. Μπορώ να κάνω και λάθος αυτό, αλλά τέλος πάντων, το αφήνω off, προχωράμε. Κάπου εδώ μας λέει ότι είναι setup is now complete, δηλαδή ολοκληρώθηκε όλο το σετάρισμα το οποίο θέλουμε να κάνουμε και μπορούμε να προχωρήσουμε τα βήματά μας. Πάντα όταν είναι να επιλέξουμε κάτι μας ρωτάει αν είναι να σώσουμε όλες αυτές τις επιλογές που έχουν κάνει λίγο πολύ σαν ηλεκτρονικός υπολογιστής. Ναι, επιλέγω να σώσω την παραμετροπή στην οποία έχω και να προχωρήσω. Αρχικά, αυτό που θα δείτε εσείς σε έναν MTDC και όχι ένα LTDC είναι ουσιαστικά 3 αισθητήρια. Βγάζω λίγο τα άλλα τα αισθητήρια να μην σας μπερδεύω. Θα είναι αυτή η πρώτη εικόνα. Οι θερμοκρασίες βλέπετε αυτή τη στιγμή είναι S1, S2, S3. Δεν μπαίνω λίγο στο να παραμετροποιήσω λίγο τους σένσορες αυτούς. Πάμε λίγο τώρα να σας εξηγήσω ποια είναι η διαδικασία και τι ακολουθούμε όταν είναι να κάνουμε κάποιες ρυθμίσεις πάνω στο controller. Βλέπουμε, όπως είχα πει, είναι 4 κουμπάκια. Ένα γράφει escape και ένα που είναι λίγο πιο μεγάλο θα το λέω enter για χάρη έτσι τις κουβέντες μας και να μπορούμε να συνεννοούμαστε. Τα άλλα τα δύο τα κουμπάκια συνήθως ακριβώς επάνω στην οθόνη τους, πάνω από αυτά τα κουμπάκια βγαίνει μια ένδειξη. Το πάτημα των κουμπιών αυτών αφορά την ένδειξη που είναι ακριβώς από πάνω. Εάν θέλουμε να μπούμε επομένως στο μενού, πατάμε το escape. Το πρώτο πράγμα που θα δούμε είναι στα αγγλικά πιο universal. Μπορεί να το έχετε στα ελληνικά, μπορεί να τα έχετε σε Greeklish. Ωστόσο, πάμε στα αγγλικά. Το πρώτο είναι μετρήσεις. Και κατεβαίνοντας, το πρώτο είναι μετρήσεις. Και κατεβαίνοντας βλέπουμε όλες τις τα υπομενού τα οποία υπάρχουν, τα μενού τα οποία υπάρχουν. Μετρήσεις. Στατιστικά. Operating mode είναι η κατάσταση λειτουργίας. Settings, προστασίες, protections, special functions είναι ειδικές λειτουργίες. Χρειάζονται, υπάρχουν κάποια special ρυθμίσεις που γίνονται μέσα σε αυτό και χρειάζεται, όπως θα μπούμε σίγουρα σε αυτό το μενού. Το menu lock δεν έχει κάτι είναι να κλειδώνει ουσιαστικά το μενού και να μην μπαίνουν διάφοροι και να αλλάζουν τις μετρήσεις σας. Το service data έχει να κάνει αποκλειστικά και μόνο με την καταγραφή, ένας log, ένας λογάριθμος, ο οποίος πώς το λένε, κρατάει ουσιαστικά θερμοκρασίες από όλες τις ενδείξεις που διαβάζει. Είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο, ας πούμε, έχει τύχει σε μια πολύ συγκεκριμένη βλάβη κάποια στιγμή παλιά. Έπρεπε να καταγράψω ό,τι υπήρχε μέσα στο service data, να τους τα στείλω στη Γερμανία και να κάνουμε να δούμε τι υπήρχε, τι λάθος υπήρχε. Αυτό είναι σε πολύ σύνθετα συστήματα, δεν θα χρειαστεί κάτι σε αυτό. Και φυσικά η επιλογή της γλώσσας, στα νέα τα συστήματα υπάρχουν αμιγώς ελληνικά, ούτε Greeklish ούτε κάτι άλλο. Εδώ όμως, για χάρη της, όπως είπε, της παρουσίασης, πάμε στα αγγλικά, είναι πιο ολοκληρωμένο τουλάχιστον. Λοιπόν, πάμε στα measurements. Για να μπούμε μέσα στην κατηγορία measurements, ρυθμίσεις, μετρήσεις, πατάμε το enter. Κάτω από αυτό που λέει OK, μπαίνω. Εδώ θα αρχίσει να μας δείχνει μια σειρά από μετρήσεις. Πάντα υπάρχει μια αριθμοδότηση, 1-1, γράφει S1 collector. Είναι η θερμοκρασία του collector 1. Θα μπορούσε να ήταν μια θερμοκρασία, θα σας βάλω μια θερμοκρασία εδώ τώρα, ας πούμε έχουμε στον ήλιο 60 βαθμούς Κελσίου. Στη θέση S2 solar, στο κάτω σημείο του boiler, ας πούμε, έχουμε 30 βαθμούς Κελσίου. Και στο πάνω σημείο του boiler, γιατί έχουμε και εκεί ένα αισθητήριο,
έχουμε 35 βαθμούς Κελσίου. Ξέρω εγώ, κάπως έτσι, κάπως έτσι θα φανεί να το παρουσιάσουμε, θα φανέσει να το παρουσιάσουμε. S4, S5, S6 τα έχω θέσει εκτός, δεν υπάρχουν. Συγγνώμη να δω κάτι. Όχι, οκ. Και μας λέει αυτή τη στιγμή αν παίρνει τάση το R1, αν παίρνει τάση το R3. Προφανώς τώρα παίρνει επειδή δεν έχουμε κάποια άλλη ρύθμιση. Αυτές τις θερμοκρασίες έβαλα εγώ στον simulator για να μπορέσουμε στον προσωμιωτή για να μπορέσουμε λίγο να δουλέψουμε. Θέλοντας να βγούμε, πατάω Escape και γυρνάει στο αρχικό μενού. Πάμε στο δεύτερο, τα στατιστικά. Δεν νομίζω ότι θα μας δώσει τώρα στατιστικά, δεν έχει κάτι σε λειτουργία. Εδώ ουσιαστικά τι βλέπουμε, μπορούμε να δούμε τις ώρες λειτουργίας, την ενέργεια την ποσότητα της ενέργειας τις οποίες έχουμε πάρει, έχουμε δεχτεί. Φυσικά τώρα είναι 0 γιατί τώρα τον άνοιξα το controller, μηδενίζει κάθε φορά. Αυτό όμως το δικό σας μπορεί να γράφει κάποια watt, εδώ κάποια κιλοβατόρες. Είναι μια πολύ καλή ένδειξη για να ξέρετε τι παίρνετε από τον ήλιο. Υπάρχει και γραφική παράσταση σε αυτό. Πάλι με γραφικές ώρες και τα λοιπά, το ρελέ 1, είναι στατιστικά στοιχεία. Αν κάποιοι έχετε το μεράκι και τη διάθεση να κάθεστε να τα βλέπετε, είναι πάρα πολύ ωραία και ξέρετε τελικά τι πήρατε. Φανταστείτε τι στοιχεία μπορείτε να εκμεύσετε αυτό στη λειτουργία μιας χρονιάς. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και δει το χειμώνα που παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Δεν μπορώ να σας δείξω κάτι παραπάνω, σας λέω όμως τι υπάρχει, είναι αρκετά αναλυτικά. Γυρνάω πίσω. Υπάρχει το log messages και φυσικά reset delete, δηλαδή να resetάρω και να σβήσω όλες αυτές τις ενδείξεις. Δεν υπάρχει λόγος να το κάνετε γιατί να τα χάσετε όλα. Το στατιστικό επιμέρους είναι κάτι πολύ ενδιαφέρον για κάποιους που θέλετε να δείτε και σας αρέσει να βλέπετε πραγματικά την ενέργεια την οποία παίρνετε από τον ήλιο. Πάμε στο operating mode. Ένας πολύ σημαντικό μενού, γιατί τι είναι αυτό το μενού. Μέσω αυτού του μενού μπορούμε να θέσουμε το μηχάνημα να δουλεύει ή να το σταματάμε. Περιμετρικά στο hardware δεν έχει κάποιον διακόπτη, επομένως αν θέλουμε να το σταματήσουμε, καλό είναι να μπούμε μέσα από αυτή τη λειτουργία και να το κάνουμε. Μπαίνω με το Enter, βλέπετε υπάρχει το Auto σημαίνει αυτή τη στιγμή όλα είναι αυτόματα δουλεύουν. Αν το θέσω στο Manual, αφήνω το Manual, πάω στο Off, αν πατήσω Off, σβήνουν τα πάντα, μου δείχνει Regulation Disabled, σημαίνει ότι σταμάτησε, τα πάντα σταμάτησαν, μας δείχνει συγχρόνως θερμοκρασίες στους sensors για να έχουμε μια εικόνα. Αν πατήσω Escape και σε όλο περίπου το φάσμα, και αυτή είναι ένα βασικό φάσμα λειτουργιών μέσα στο controller, όπου πατήσετε και σας βγάζει ότι you're about to exit this, περίπου θέλετε να βγείτε από το μενού το οποίο κάνατε, να ξαναπάμε σε αυτόματη λειτουργία. Σε ρωτάει, μην το φύγεις και το αφήσεις και νομίζεις ότι δουλεύει. Σε ρωτάει, πρέπει να ξαναμπεί σε λειτουργία. Ναι. Μπαίνει ξανά σε λειτουργία αυτό. Έχει τσεκάρει το auto που σημαίνει λειτουργεί αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, αν υπάρχει συνθήκη η οποία ικανοποιείται, δηλαδή έχουμε μεγάλη θερμοκρασία κάτω, μικρή κάτω, μεγάλη θερμοκρασία πάνω, μικρή κάτω, αρχίζει και δουλεύει, αρχίζει και μπαίνει στη διαδικασία να μας κατεβάσει ηλιακή ενέργεια και να μας ζητάνε τα ζεστά νερά χρήσης. Και φυσικά τώρα άφησα και τελευταίο το manual. Το manual τι είναι ουσιαστικά ένα τσεκάρισμα, να δούμε αν είναι όλα σωστά αυτά που έχουμε κάνει κατά την εγκατάσταση ή και να θέσουμε σε λειτουργία κάποιον κυκλοφορητή ή κάποια αντίσταση ή κάποια πηγή. Λοιπόν, αν πατήσω manual, info γράφει πάνω, τέλος πάντων, μας βγάζει τα S1, S2 και τα λοιπά της θερμοκρασίας, τις θερμοστάτες, αλλά μας δείχνει ακριβώς πάνω από αυτά τα τρία τα κουμπάκια, τα R1, R2 και R3, μας δείχνει και αυτές τις ενδείξεις, R1, R2 και 3. Εάν θέλω να θέσω σε λειτουργία τον κυκλοφορητή, τον R1, ο οποίος είναι ο κυκλοφορητής των ηλιακών, όπως έχω πει, απλά αν πατήσω R1, μας βγάζει R1 on εδώ πάνω, βλέπετε on, off. Αν πατήσω R2, ενεργοποιεί το R2, αν πατήσω R3, ενεργοποιώ το R3 και ούτω καθεξής. Έτσι βλέπω αν είναι όλα καλά κατά τη συνδεσμολογία μου και παίρνουν τάση οι πηγές μου και μπορούμε να λειτουργήσουμε σωστά το σύστημά μας. Ένα μυστικό το οποίο θα σας πω για τους τεχνικούς είναι ότι εάν θέλουμε για κάποιο λόγο έχει μαζέψει αέρα το σύστημά μας και έχει ανεβάσει πολύ μεγάλη θερμοκρασία, και όταν ανεβάζει πολύ μεγάλη θερμοκρασία, θα το πω λίγο παρακάτω στις προστασίες, σταματάει το σύστημα για λόγους ασφαλείας, τότε με το RO1, αν το θέσουμε, πάμε forced circulation, δυναμική δηλαδή η κίνηση, δεν αντιλαμβάνεται θερμοκρασία, το βάζουμε σε λειτουργία και με την ροή
Είναι λίγο επικίνδυνο γιατί θα έχουν αναπτυχθεί θερμοκρασίες. Καλό είναι να το κάνουμε αυτό ή πολύ πρωινές ώρες ή πολύ αργά το απόγευμα που έχουν πέσει θερμοκρασίες του ήλιου. Με τη ροή αρχίζουμε, το βοηθάμε λιγάκι να κυκλοφορήσει λίγο το νερό και συγχρόνως και τον αέρα και να το κατεβάσει κάτω στον απερωτή. Αυτό θα συμβεί τις πρώτες φορές της σεζόν ή στην πρώτη πλήρωσή σας. Εάν συμβαίνει τακτικά, θα πρέπει λίγο να κοιταχτείτε με τον τεχνικό σας, γιατί μπορεί κάπου να χάνει το σύστημα ροή. Αν έχετε βάλει, αν από λάθος αν έχουν βάλει και ενδεχομένως και κάποιον αυτόματο πληρώσεως ή βάζει νερά συνέχεια το σύστημα, μπορεί να βάζει και αέρα μέσα. Θέλει λίγο προσοχή. Προχωράμε. Τι έκανα? Yes, πάμε στο auto, γιατί το λάθος ήταν εύκολο να γίνει. Πάμε στο μενού νούμερο 4, κάτω από τις λειτουργίες του συστήματος, τα settings. Είναι οι ρυθμίσεις, οι πρωτογενείς ρυθμίσεις. Ήδη μας είχε ρωτήσει στην αρχή εκείνη ο wizard, ο μάγος εκείνος, μας είχε ρωτήσει ποιες είναι οι θερμοκρασίες που θέλαμε να θέσουμε. TAF μήνες 1, αν θυμάστε στην αρχή είχα πει 20 βαθμούς Κελσίου, το ΔΕΛΤΑ είναι 8 και 3 βαθμούς Κελσίου, το TAF Max 2,70, το TAF Max 3 είναι off, δεν έχουμε θέση. Σταματάω εδώ λιγάκι. Αν θέλω να αλλάξω κάτι όμως και έκανα ένα λάθος στην πρώτη μου παραμετροποίηση, μπορώ από εδώ πλέον να τα αλλάξω. Ας πούμε TAF μήνες 1, δεν θέλω 20 βαθμούς, θέλω να είναι 15 παραδείγματος χάρη. Μπαίνω με το info και εδώ με τα συν πλην με αυτά τα κουμπάκια ανεβάζω ή κατεβάζω τη θερμοκρασία και να το κάνω 15 παραδείγματος χάρη. Και πατάω OK. Την έχει πάρει τη θερμοκρασία. Αν βγω θα με ρωτήσει σε efficiencies και τα λοιπά να αποθηκεύσω τις ρυθμίσεις που κάνατε. Ναι, εάν θέλουμε να το αποθηκεύσουμε. Ξαναμπαίνω λίγο στη λειτουργία και το ξανακάνω 20 βαθμούς Κελσίου όπως το είχα. Το ίδιο συμβαίνει όπως είπαμε με το ΔΕΛΤΑ με την ίδια διαδικασία. Το ίδιο σημαίνει το TAF Max 2, το ίδιο σημαίνει θερμοκρασία Max 3. Το Thermostat 2 τι είναι? Από εδώ ενεργοποιούμε εκείνη τη φλογίτσα που ήταν στην αρχή που σας έδειξα στην αρχή στην εκκίνηση του controller. Άμα μπούμε εδώ μας ρωτάει ποια είναι η θερμοκρασία. Heating is enabled when temperature drops below that point. Τι σημαίνει? Ότι αυτή η θερμοκρασία είναι η θερμοκρασία την οποία θέτουμε και αν η θερμοκρασία σε αυτό το αισθητήριο που είναι το S3 το αισθητήριο πέσει κάτω από τη θερμοκρασία αυτή που έχουμε επιλέξει, θέτει σε λειτουργία, είναι μια θερμοκρασία ασφαλείας να το πω έτσι, θέτει σε λειτουργία την άλλη την πηγή. Η λογική είναι ότι πάντα πρέπει να έχουμε ζεστό νερό χρήσης. Οπότε θα έχουμε τη μίνιμουμ θερμοκρασία που θέλουμε να έχουμε μέσα στο δοχείο μας, στο boiler μας, για να κάνουμε μπάνιο. Σκεφτείτε το έτσι. Εάν θέσουμε ότι είναι 50 βαθμούς Κελσίου, κάτω από τους 50 βαθμούς Κελσίου αρχίζει και θέτει σε λειτουργία την άλλη πηγή. Και συνεχίζουμε. Πάμε λίγο στη συνέχεια της παραμετροποίησης που είχαμε μείνει στο θέρμο, στο skip. Είχαμε μείνει στο TAF H υστέρησης 10. Το TAF H υστέρησης 10 που μας λέει, λίγο σας το εξηγώ γιατί υπάρχει ένα κενό λιγάκι εδώ πέρα, misunderstanding. Μπαίνουμε μέσα. Εδώ μας λέει το TAF H υστέρησης. Είναι οι 10 βαθμοί που μας λέει που είναι preset ουσιαστικά. Τι εννοεί? Είναι ότι η θέρμανσή μας, η δεύτερη μας πηγή θα λειτουργήσει τόσο, ούτως ώστε άμα φτάσει τη θερμοκρασία την οποία έχουμε θέσει πριν, το 50, συν τη ρύθμιση την οποία έχουμε εδώ πέρα που είναι 10 βαθμούς Κελσίου. Σημαίνει δηλαδή ότι όταν θα φτάσει 60 βαθμούς, 50 συν 10 ίσον 60 βαθμούς Κελσίου, τότε σταματάει. Αυτό ίσως είναι και πολύ. Συνήθως εμπειρικά και πρακτικά το κατεβάζουν στους 5 βαθμούς Κελσίου, οπότε στους 55 βαθμούς Κελσίου φτάνει. Θα ξαναπάρει η πηγή όταν πέσει κάτω από 50 βαθμούς Κελσίου από τη ρύθμιση την οποία είχαμε θέσει πριν, TAF H, TAF Set, τη θερμοκρασία ρύθμισης, το set point δηλαδή. Έχει μια ακόμα σειρά ρυθμίσεων, επίσης μια πολύ σημαντική ρύθμιση, η επόμενη ρύθμιση είναι το που λέει Thermostat και S3, ουσιαστικά είναι το αισθητήριο αναφοράς. Με βάση αυτό το αισθητήριο, το S3 όπως είπαμε είναι το πάνω σημείο του boiler, με βάση αυτή τη θερμοκρασία την οποία έτσι εμείς έχουμε θέσει εδώ, το αισθητήριο αναφοράς, θέτει σε λειτουργία αυτή την πηγή την οποία είχαμε πει, την δεύτερη πηγή, την αντίσταση, το Levita ή οτιδήποτε άλλο. Εάν μπούμε μέσα σε αυτό θα δείτε ότι υπάρχει δυνατότητα να το επιλέξουμε, να δώσουμε και άλλα αισθητήρια ή να ορίσουμε άλλα αισθητήρια στα αισθητήρια αναφοράς. Αυτό που χρειάζεται να ξέρετε ότι όταν το βάλουμε μέσα, το συνδέσουμε μέσα στον πίνακα του στο S3 και θέσουμε ότι αυτό είναι το αισθητήριο αναφοράς, με βάση αυτό θα αρχίζει και θα κλείνει η άλλη μας πηγή. Φεύγω από εδώ, υπάρχουν και άλλες επιλογές.
είναι το Energy Saving Off. Είναι μια θερμοκρασία ασφαλείας, την οποία ουσιαστικά αν την βάλουμε πάνω από αυτή τη θερμοκρασία σταματάει να λειτουργεί κάτι, δεν μας ενδιαφέρει. Και υπάρχουν οι περίοδοι, οι periods που λέει, είναι χρονική περίοδο που είναι ένας χρονοδιακόπτης. Ένας χρονοδιακόπτης ο οποίος, αν θυμάμαι, αν το βάζετε όλοι, κανένας δεν το βάζει αυτό το χρονοδιακόπτη που είναι πάρα πολύ σημαντικό, αλλά στους θερμοστάτες είναι πολύ σημαντικό. Θερμοστάτες χώρου. Ένα άλλο κομμάτι το οποίο θα πρέπει να κάνουμε ένα άλλο βίντεο γι' αυτό λίγο πιο εκτενή. Είχαμε κάνει μόνο ένα κάποια στιγμή στο παρελθόν, αλλά πρέπει να μπω λίγο τεχνικά και σε εκείνο. Που είναι απλά, τα έχετε όλοι στα σπίτια σας, πρέπει με συγκεκριμένες απλές κινήσεις θα μπορέσετε πραγματικά να κάνετε οικονομία. Κάτι αντίστοιχο συμβαίνει εδώ, είναι χρονοπρόγραμμα, πότε θα θέλουμε να λειτουργήσει. Θα μπερδευτούμε, στην Ελλάδα είμαστε ευλογημένοι, έχουμε ήλιο, άστε το να δουλέψει να πάρει όση ενέργεια μπορεί. Μην μπαίνετε καν. Και μπαίνουμε στην επόμενη ρύθμιση, exit, thermostat, βγαίνουμε από το μενού, προχωράμε και κάνουμε escape. Κάπου εδώ βγαίνουμε και τελειώνουμε ουσιαστικά με τα settings. Τα settings, οι ρυθμίσεις όμως αφορούν το πρόγραμμα το οποίο έχουμε επιλέξει, που είναι ηλιακά, boiler και μια άλλη πηγή. Αν είχαμε θέσει ένα άλλο πρόγραμμα, ένα πιο απλό, ένα πολύ πιο πολύπλοκο, μπορεί να ήταν πολύ περισσότερες και οι ρυθμίσεις μέσα σε αυτό. Δηλαδή δεν θα σας μπερδεύσει με παραπάνω πράγματα ο controller. Είναι λίγο smart, να το πούμε έτσι, με λίγο έξυπνο. Μας βάζει να ρυθμίσουμε αυτά που μόνο χρειάζονται για το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Και πάμε τώρα λίγο στις προστασίες, τα protection που είπα στην αρχή και δεν θα τα πούμε τότε, τα λέω τώρα. Λοιπόν, προστασία συστήματος. Μπαίνουμε στην προστασία του συστήματος. Το πρώτο πράγμα που λέει, μας θέτει άμα είναι on ή off, φυσικά θα το κάνουμε on τώρα λιγάκι για να μπούμε να το δούμε, να το εξηγήσουμε. Είναι off. Αν το κάνουμε on, σημαίνει ότι σταματάει το σύστημα για λόγους ασφαλείας σε υψηλές θερμοκρασίες. Αφού το κάνουμε αυτό on, αμέσως μας βγάλει την επόμενη παράμετρο η οποία χρειάζεται για να αριθμίσουμε. Και αυτή τι είναι? Είναι, όπως είπαμε, υψηλές θερμοκρασίες. Οι υψηλές θερμοκρασίες πρέπει να τις ορίσουμε. Με βάση τα στάνταρ, μια υψηλή θερμοκρασία πάνω από την οποία σταματάει ο κυκλοφορητής για να μην κάνουμε ζημιά στις συσκευές και κυρίως στον κυκλοφορητή δηλαδή, είναι 120 βαθμούς Κελσίου. Αν δείτε τα τεχνικά χαρακτηριστικά και των κυκλοφορητών, συνήθως όλοι δουλεύουν, έχουν ένα όριο όπου είναι γύρω στους 90-95 βαθμούς Κελσίου. Το 120 είναι για κάποια λεπτά θεωρητικά. Αντέχουν, δεν σκάνε, αλλά εν πάση περιπτώσει, άμα δουλεύει ένα σύστημα σε 120 βαθμούς Κελσίου, υπάρχει κίνδυνος να χαλάσουν τα ιστορικά τα σημεία, τα στοιχεία του κυκλοφορητή και φυσικά να χαλάσει η εγκατάστασή μας, να μην γυρνάει καθόλου το νερό. Αυτό επομένως που θέτει μέσα και είναι μια θερμοκρασία ασφαλείας, είναι 120 βαθμούς Κελσίου επάνω στα ηλιακά. Όταν διαβάσετε τέτοια θερμοκρασία, σταματάει τον κυκλοφορητή. Πολλοί μου διαμαρτύρονται ότι σταμάτησε, ας πούμε, ο κυκλοφορητής, δεν έχουμε ζεστό νερό κτλ. Είναι ακριβώς αυτό το λόγο. Γιατί όμως να φτάσει σε αυτή τη θερμοκρασία? Ο πιο σύνηθις λόγος είναι ότι έχει αέρα το σύστημά μας. Αν είναι πάνω στο αισθητήριο, εκεί που είναι το αισθητήριο, έχει από την πίσω μεριά, έχει εγκλωβίσει αέρα, δεν θα διαβάζει τις θερμοκρασίες, θα διαβάζει πολύ παραπάνω τις θερμοκρασίες που πραγματικά υπάρχουν, με αποτέλεσμα να σταματάει τον κυκλοφορητή. Αν σου σταματήσει, θα περιμένει να πέσει αυτή η θερμοκρασία επαγωγικά όμως πλέον στους 100, όχι επαγωγικά, με βάση το χρόνο, δηλαδή θα πρέπει να κρυώσει, θα πάρει αρκετή ώρα δυστυχώς, 115 βαθμούς Κελσίου, όπως το βλέπουμε εδώ πέρα, για να ξαναπάρει. Και εκεί είναι που δημιουργείται το πρόβλημα, δηλαδή θα αργήσει πάρα πολύ, θα χάσουμε όλο τον ήλιο εκείνη την ημέρα και δεν θα έχουμε και ζεστό νερό. Οπότε θέλει λίγο προσοχή σε αυτό. Μην το ανεβάζετε παραπάνω από τους 120 βαθμούς Κελσίου. 120 βαθμούς Κελσίου είναι μια θερμοκρασία ασφαλείας. Είναι καλό να το τηρήσουμε αυτό έτσι όπως μας το λέει, όπως μας το έχει preset. Επόμενη ρύθμιση στις ασφάλειες είναι η προστασία του συλλέκτη. Και άμα μπούμε εδώ και την ενεργοποιήσουμε, ουσιαστικά τι μας λέει? Ότι ο συλλέκτης σε περιοχές όπου έχουμε πάρα πολύ κρύο, δεν ισχύει για την Ελλάδα. Αυτό είναι κυρίως για τα βόρεια κράτη. Σαν να λέω, είμαστε ευλογημένοι σε αυτή την Ελλαδίτσα μας. Δεν το έχουμε καταλάβει εμείς οι ίδιοι ακόμα. Πάμε στην επόμενη επομένως ρύθμιση, η οποία είναι η προστασία του συλλέκτη, και άμα την κάνουμε on, βλέπουμε ότι ο συλλέκτης θα ψυχθεί από την θέρμανση, πάει αντίστροφα, δηλαδή πάει τη θέρμανση. Αντί να μας ζεσταίνουμε εμείς το boiler, ζεσταίνουμε το συλλέκτη. Κυρίως είναι για προστασία του συλλέκτη, να μην παγώσει και κάτι και μας κάνει crack. Λοιπόν, πάμε στο recooling. Το recooling τι είναι? Το recooling είναι, άμα το ενεργοποιήσουμε και το κάνουμε on, ουσιαστικά τι σημαίνει? Σημαίνει ότι ψύχουμε το σύστημά μας
μέσω των συλλεκτών. Πού βρίσκει εφαρμογή? Συνήθως το καλοκαίρι, αν έχουμε ένα μεγάλο φάσμα, ένα μεγάλο πεδίο ηλιακών και δεν έχουμε ιδιαίτερα μεγάλη αποθήκευση, οπότε ανεβάζουν πάρα πολύ ψηλές θερμοκρασίες και το boiler εξήνως 90 βαθμούς Κελσίου είναι υπέρ. Και είναι και τα όρια του boiler κιόλας, έτσι, δηλαδή μέχρι τους 90 βαθμούς Κελσίου είναι αυτή η θερμοκρασία η οποία αφήνουμε στα μπόρια maximized. Για να. Ουσιαστικά πρόκειται περί απώλειας, αλλά είναι και προστασίας. Δηλαδή, αφού δεν ξέρουμε τι την κάνουμε αυτή την ενέργεια, ή θα πρέπει να σκεπάζουμε τους συλλέκτες επάνω και να αφήσουμε τόσο όσο, που δεν είναι κακή λύση τελικά, ή θα πρέπει να σπαταλάμε ενέργεια. Δηλαδή, το καλοκαίρι πάει ανάστροφα. Επειδή υπάρχει χαμηλή θερμοκρασία έξω στην ατμόσφαιρα, υπάρχει ζεστό νερό στο boiler, ουσιαστικά διώχνουμε, κάνουμε cooling, ψήξει το σύστημά μας, απάγοντας θερμοκρασία από τους συλλέκτες. Είναι μια προστασία συστήματος, μας τη δίνει, αν θέλουμε τη βάζουμε, αν θέλουμε δεν τη βάζουμε, προτείνω να μην τη βάζουμε και να σκεπάζουμε καλύτερα τους συλλέκτες, αν είναι δυνατόν. Άμα είναι να ανεβαίνετε και κάνετε τον κασκαντέρ για να βάζετε κουβέρτες επάνω και χαρτιά και χαρτόνια και ειδικές κουβέρτες, ειδικά blankets για τα ηλιακά και υπάρχει κίνδυνος με την σωματική ακεραιότητα, βάλτε αυτό ρε παιδιά. Frost protection, προστασία από την ψήξη. Κάποιες προστασίες ψιλομοιάζουν μεταξύ τους. Το recooling με το frost protection, μάλλον όχι το recooling, το collector protection με το frost protection μοιάζει. Η διαφορά εδώ ποια είναι? Ότι during frost the collector heated from... ακριβώς αυτό, δηλαδή κατά τη διάρκεια ψήξης, όταν έχουμε χειμώνα και είναι σε λειτουργία το σύστημα και έχει ρεύμα, έχει τάση όλο αυτό το πράγμα, θα ζεσταθεί, εφόσον έχουμε και ζεστό νερό, θα ζεσταθεί ο συλλέκτης, να μην σπάσει, να μην δημιουργηθεί πάγος και σπάσει ο συλλέκτης ή κάποιες σωληνώσεις. Seizing protection είναι θερμοκρασία, είναι seizing, ουσιαστικά τι γίνεται, θέτει σε λειτουργία τον κυκλοφορητή κατά βάση, οπότε anti-block system, λέγεται ABS σημαίνει anti-block system σαν τα αυτοκίνητα. Βάζει τις πηγές μας σε μια λειτουργία και ξεκολλάει λίγο τον κυκλοφορητή, γιατί όταν έχουμε ένα κυκλοφορητή στάσιμο και χωρίς να εργάζεται, μπορεί να δημιουργηθεί άλλας μέσα, σταματάνε, κολλάνε, μπλοκάρουν, μπορείς κατά την εκκίνηση να μας κάψει κάνα μοτέρ. Αυτός είναι και ο λόγος που θέτει σε μια λειτουργία τους κυκλοφορητές κατά βάση αυτά τα κινούμενα μέρη, δηλαδή μιλάμε για λεπτά, δευτερόλεπτα νομίζω, το οποίο δουλεύουν λιγάκι για αυτόν τον λόγο, για να σπάσουν τυχόν δημιουργία αλάτων που υπάρχει εσωτερικά και να μπορέσει να κυκλοφορήσει και να δουλέψει σωστά το σύστημά μας. Να μην μπλοκάρει δηλαδή αυτό το χρόνο κάποια στιγμή. Collector Alarm βγάζει ένα θαυμαστικό σε περίπτωση που δημιουργηθεί ένα σφάλμα. Τώρα, pressure monitor είναι η θερμοκρασία πίεσης. Θερμοκρασία πίεσης ουσιαστικά, αν υπάρχουν, πρέπει να υπάρχει και αντίστοιχη συσκευή βέβαια σε αυτό το κομμάτι. Pressure monitor can show you a message when adjusted pressures are raised. Αυτό πρέπει να έχει όμως και το VFS sensor, δηλαδή δεν το έχουν τα περισσότερα. Το VFS sensor είναι κάτι που διαβάζει θερμοκρασία και πίεση συγχρόνως. Είναι κάτι πολύ πιο εξελιγμένο, είναι κάτι πολύ πιο ακριβό όμως στα συστήματα. Παίρνουν τα συστήματα του S2 Solar που σας έδειξα, αντί να είναι το ορόμετρο, υπάρχει αυτός ο σένσορας. Αυτός ο σένσορας κάνει αυτή τη δουλειά, δηλαδή διαβάζει θερμοκρασία, διαβάζει και πίεση και ουσιαστικά μας δίνει επιπλέον ενδείξεις. Οπότε ενδεχομένως να μην το έχετε κιόλας και στην ενδείξη το MTDC, το οποίο ουσιαστικά παρουσιάζω σήμερα, δεν νομίζω ότι υπάρχει. Με μια επιφύλαξη το λέω αυτό. Στα LTDC και το XTDC της Orel υπάρχουν, είναι συστήματα τα οποία έχουν περισσότερα στοιχεία μέσα και οπότε μπορεί να το έχουν. Φεύγουμε και πάμε για να τελειώνουμε σιγά σιγά κιόλας, γιατί νομίζω πολλά σας τα λέω και θα σας μπερδέψω αρκετά. Στο Special Functions είναι οι ειδικές ρυθμίσεις που μπορεί να έχετε στα συστήματα της Sorel. Εδώ τώρα μπαίνουμε σε κάποιες ιδιαίτερες παραμετροποίησεις. Πρώτο είναι το Program Selection, είναι η επιλογή του προγράμματος. Είναι το διάγραμμα, δηλαδή έχω ηλιακά, έχω boiler, έχω και μια άλλη πηγή. Είναι αυτό που είχαμε στην αρχή στον μάγο εκείνον που βάζαμε και κάναμε τις πρώτες ρυθμίσεις. Θα μπω για λίγο για να σας δείξω λίγο γιατί μιλάω, σας βγάζει μια γραφική παράσταση και μέσω αυτής βλέπουμε ποιες είναι οι δυνατότητες για τη συσκευή. Οι 10 ας πούμε είναι αυτοί που είχαμε επιλέξει για το συγκεκριμένο βίντεο για να κάνουμε την παρουσίαση. Βλέπετε πόσες διαφορετικές διατάξεις υπάρχουν για να μπορέσετε να κάνετε και το στήσιμο εσείς στο λιβητό στάσεως και να έχετε τον ακριβέστερο έλεγχο των συστημάτων σας. Με 2 ηλιακά πεδία, 2 κυκλοφορητές, 3 σύνηθες αυτό έχουμε, boiler 1 ας πούμε, και ένα boiler 2 το οποίο μπορεί να είναι η ηλιακή επιβοήθηση. Επίσης είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε πολύ συχνά, αυτό θα το δούμε και στην ηλιακή επιβοήθηση, μην το ζητάτε. Διάφορες θέρμανση πισίνας μέσω εναλλάκτη. Το συγκεκριμένο simulator που έχω εδώ νομίζω
είναι μέχρι 37-38 προγράμματα. Βλέπετε την πληθώρα, θα περνάω πολύ βιαστικά, κάντε pause αν θέλετε για να δείτε λιγάκι ποια είναι τα προγράμματα τα οποία μπορεί να υπάρχουν μέσα σε αυτό. Και φανταστείτε υπάρχει 38, φτάσαμε 39, 40, 41, έχει πολλά. 41 έχει ουσιαστικά, 42 πρέπει να είναι οι πιο τελευταίες εκδόσεις τους. Και φανταστείτε το XTDC έχει ακόμα περισσότερα και με περισσότερες πηγές και περισσότερα πεδία. Επόμενη ρύθμιση, τα special functions, στις συνθηκές ρυθμίσεις είναι pump settings V1. Είναι οι ταχύτητες οι οποίες μπορούν να λειτουργήσουν στο inverter κυκλοφορητή μέσω του PWM σήματος ή του 010V, των 010V. Speed control είναι η ρύθμιση που γίνεται, τα λέω λίγο πιο βιαστικά, αυτά δεν νομίζω ότι έχουν ιδιαίτερη σημασία αυτή τη στιγμή. Θα σας μπερδέψω και περισσότερο. Ακόμα και για τους ίδιους τεχνικούς μπερδεύουν αυτές τις ρυθμίσεις. Speed control είναι ένας απλός κυκλοφορητής. Μπορούμε να το κάνουμε με 3 σκάλες ηλεκτρονικά χωρίς να πηγαίνουμε και να αλλάζουμε εμείς τις ταχύτητες επάνω στο controller. Και τα ρελέ 2, ρελέ 3 είναι έλεγχος ρελέ και υπάρχουν όντως ρελέ τα οποία μπορούν να σηκώσουν και κάποια αμπέρ τα οποία μπορεί να ενεργοποιήσετε κατευθείαν. Δεν χρειάζεται να βάλετε δηλαδή εξτρά ρελέ για προστασία σε κάποια, νομίζω μέχρι 16 αμπέρ είναι. Μπορεί, δεν θυμάμαι τώρα. Ρελέ 2, ρελέ 3 να ενεργοποιήσετε 2 ή 3 άλλες πηγές. Και το heat quantity, το οποίο σας λέει τα κιλοβάτ της ισχύως, το κάνει ή με βάση προσωμείωση σε αυτό, ή αν έχουμε VFS sensor, μας δίνει πραγματικά θερμιδομέτρηση, ενέργεια η οποία καταναλώνεται, μαζεύεται και καταναλώνεται. Sensor calibration είναι η ρύθμιση των αισθητηρίων. Αν κάτι δεν πάει σωστά, εμείς που βαδίζουμε αυτά που μας στέλνουν τα αισθητήρια, δηλαδή αν θέλουμε να κάνουμε μια διόρθωση, αν έχουμε κάνει ένα όργανο το οποίο είναι πολύ πιο ακριβές και ξέρουμε ότι η θερμοκρασία ενώ είναι 40, δεν είναι 40, λένε 35, ξέρω εγώ, μπορούμε να κάνουμε ένα καλυμπράρισμα το sensor και να κάνουμε το 40 να δείχνει 35. Commissioning είναι ξανά από την αρχή να μας ρωτήσει και είναι το setup wizard, το μάγο εκείνο από την αρχή, και το factory settings είναι εργοστασιακές ρυθμίσεις. Starting gate δεν σας τα λέω. Time and date. Λοιπόν, στο time and date. Δεν το έδειξα αυτό. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Λοιπόν, και γιατί είναι σημαντικό. Ορισμένες φορές, όταν έχουμε ενεργοποιήσει από λάθος κάποια ρύθμιση, αυτό είναι cling τώρα. Cling, έτσι. Μυστικό. Όταν έχουμε ενεργοποιήσει, και για το φίλο μου τον Δημήτρη, αυτό το βίντεο, όταν έχουμε βάλει κάποιες κατά λάθος, μπορούμε να έχουμε κάποιες προστασίες. Εάν δεν έχουμε θέσει σωστά την ημέρα, όχι την ημέρα, την ώρα κατά βάση, γιατί οι προστασίες, οι ρυθμίσεις, αυτό διαβάζει, δεν καταλαβαίνει τι μέρα, τι ώρα είναι, πρέπει να του πούμε την ώρα που είναι. Οπότε θέτει σε λειτουργία το βράδυ το σύστημα μια προστασία. Εάν είναι λάθος η ώρα, μας τα κάνει ακριβώς ανάποδα. Δηλαδή, μπορεί να νομίζει ότι είμαστε 12 ώρα το μεσημέρι και αυτό νομίζει 12 ώρα το βράδυ. Μπορεί να βάλει το σύστημα να θέσει σε αδράνεια, παραδείγματος χάρη, το σύστημα, επειδή καταλαβαίνει βάσει μια συγκεκριμένη προστασία την οποία έχουμε βάλει ότι πρέπει να σταματήσει το σύστημα. Αυτό επομένως θέλει να το προσέξουμε, να βάλουμε τη ρημαδόρα, να βάλουμε την ρημαδομέρα για να είμαστε σωστά. Απλούστατο, το βάζουμε και τελειώνει. Daylight savings δεν χρειάζονται, echo display δεν χρειάζεται, temperature unit δεν χρειάζεται, network. Τέλος πάντων, μην σας τα πω, δεν είναι κάτι το οποίο αξίζει τον κόπο να σας τα πω. Menu lock είναι το κλείδωμα να μην μπει κάποιος άλλος και κάνει κάποια άλλα. Το service data σας το είπα στην αρχή, και η γλώσσα, και κάπου, όπως είπα, υπάρχουν ελληνικά πλέον στα τελευταία. Και κάπου εδώ σταματάει αυτή η παρουσίαση, η οποία μπορεί κάποια να τη βρείτε πραγματικά ενδιαφέρουσα. Νομίζω υπάρχει πολλοί κόσμος με αυτούς τους controller, όχι ο LTDC, αυτό που κάναμε την παρουσίαση σήμερα, αλλά ο MTDC και ο STDC είναι δύο πιο απλοί. Ο small STDC είναι κάτι το οποίο είναι βασικές λειτουργίες και σας καλύπτει, όπως είπα και κάποια στιγμή νομίζω και στο βίντεο, στο 99% των περιπτώσεών σας. Δεν είναι δύσκολος, θέλει λίγο να καθίσετε, μην το φοβηθείτε, μην τα φοβάστε στα ηλεκτρονικά, άνθρωποι τα κάνανε. Εύκολο είναι, user-friendly, φιλικό στον χρήστη. Εάν έχετε απορίες μπορείτε να με ρωτήσετε, αν και νομίζω ότι ήμουν αρκετά επεξηγηματικός σήμερα. Ανατρέξτε λίγο ξανά στο βίντεο όλο αυτό το πράγμα που είδα, πατήστε κάπου, ξέρω, pause κτλ. Είναι κάτι το οποίο δεν έχω πει, κάτι πολύ ειδικό. Ελεύθερα ρωτήστε με στα σχόλια ή κάντε με ένα τηλέφωνο. Καλύτερα κάποιες φορές μέσω του τηλεφωνήματος να μπορώ να σας είμαι πιο άμεσος και πιο περιγραφικός. Γιατί καμιά φορά θέλει πάρα πολλά να γράψω και ο χρόνος είναι λίγος. Αν σας άρεσε το σημερινό το βίντεο, σε αυτή την σειρά παρουσιάσεων προϊόντων βίντεο, κάντε ένα like, πατήστε εγγραφή, subscribe, καμπανάκι, all που λέει και τις κινητικές συσκευές για να βλέπετε όλα τα μελλοντικά βίντεο τα οποία θα παρουσιάσουμε. Έχουμε αρχίσει τα περιοδικά, θα συνεχίσουμε τα περιοδικά, αλλά
Έχω αργήσει πολύ για συστήματα ενδοταπίδες και αντλίες θερμότητας, το οποίο είναι το next big deal, ας πούμε, έτσι, το οποίο ζητάτε όλοι. Θα ξανακάνουμε, έχουμε κάποια θέματα τα οποία είναι ιδιαίτερα και κάτι το οποίο είναι πολύ ιδιαίτερο και μου το ζητάτε πολύ και έχει ενδιαφέρον. Έχω βέβαια λίγο εγώ τις ενστάσεις μου, τα κολλήματά μου, είναι η ηλιακή υποβοήθηση για τη θέρμανση. Μου το ζητάτε πολύ, δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα, είναι τόσο μαγικά που έρχονται όλα, τα παίρνουμε την ενέργεια και την αποδίδουμε κατευθείαν. Θέλει σωστό σύστημα, θέλει σωστή μελέτη, θέλει σωστή παραμετροποίηση. Ωστόσο, είναι κάτι που μου το ζητάτε πάρα πολύ και πού θα πάει, θα το κάνω και αυτό. Λοιπόν, να είστε καλά όλοι, σε ό,τι και αν κάνετε. Τα ξαναλέμε μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια σας.